Καλησπέρα σας. Μονάχα εδώ η αρχή μοιάζει με σπάνια ευκαιρία και η ζωή με μια γλυκιά ιστορία. Όμως το τέλος είναι αυτό που σε μαθαίνει να αγαπάς, σου αφήνει μνήμη και σου δείχνει πού να πας. Αυτά είναι τα λόγια ενός τραγουδιού που περικλεί το νόημα των 3 αυτών χρόνων. Πράγματι, έφτασε μετά από 3 χρόνια συνύπαρξης και συνεργασίας η στιγμή της ολοκλήρωσης ενός κεφαλαίου ιδιαίτερα σημαντικού στο βιβλίο της ζωής του καθενός από εμάς. Είναι η στιγμή που η αμηχανία της στιγμής φυσιολογικά κυριεύει τον καθένα από εμάς σε αυτή την αίθουσα και είναι εκπληκτικό το συναίσθημα το πώς αυτή η αμηχανία μετατρέπει τη σκέψη σε αναμνήσεις, την αποτίμηση σε αναπόλυση και τη χαρά της αποφύτισης σε νοσταλγία. Και πώς να μην συμβεί αυτό όταν συμπυκνώνονται συναισθήματα και στιγμές ενός κοινού ακαδημαϊκού βίου ανθρώπων, οι οποίοι στην αρχή του κοινού τους βίου έρχονται αντιμέτωποι με το άγνωστο και το απρόσμενο, με την αγωνία για το περιεχόμενο των σπουδών και για τη συνύπαρξη με τους καθημερινούς πλέον συνοδοιπόρους τους και στο τέλος του κοινού ακαδημαϊκού βίου εξέρχονται σαφώς πλουσιότεροι. Πλουσιότεροι όχι μόνο σε γνώσεις και τεχνογνωσία, αλλά και πλουσιότεροι εσωτερικά σε επίπεδο αξιών, συναισθημάτων και ανθρωπίνων σχέσεων. Φυσικά δεν είναι μόνο το ταξίδι των σπουδών και ο σκοπός του που γεμίζουν απλόχερα τον ταξιδιώτη με πλούτο, αλλά το ότι στο ταξίδι μας συναντήσαμε και συνοδοφόρους αρωγούστους καθηγητές μας, ανθρώπους καταρτισμένους και έμπειρους στον κλάδο του τουρισμού και όχι μόνο, οι οποίοι μας έδωσαν τα εφόδια, τη στήριξη και συνέβαλαν ο καθένας από το δικό του μετερίζει τα μέγιστα για να ολοκληρώσουμε αυτό το ταξίδι. Θα ήταν παράληψη να μην αναφερθούμε και στο διοικητικό προσωπικό της σχολής μας, που παλεύει καθημερινά παρά τις δύσκολες συνθήκες που επικρατούν στη χώρα μας για εμάς, για το μέλλον του τόπου μας. Αυτή τη στιγμή καλούμαστε όλοι να ανοίξουμε πανιά για ένα καινούριο ταξίδι, πιο δύσκολο και πιο απαιτητικό, για μια Ιθάκη ίσως πιο μακρινή και πιο δυσπρόσιτη. Είμαι σίγουρη όμως ότι ο καθένας από εμάς με τα εφόδια που αποκτήσαμε είμαστε έτοιμοι να δοθούμε με αποφασιστικότητα στο νέο μας ταξίδι και να ξεπεράσουμε με υπομονή και πίστη κάθε ανυπέρβλητο εμπόδιο, για να φτάσουμε ο καθένας από εμάς στην δική του Ιθάκη, όπως αυτός τον ονειρεύεται. Υποσχόμαστε να κρατήσουμε σαν πηξίδα τις γνώσεις και τις αξίες που μας δώσατε και να βάλουμε το λιθαράκι μας στην εξέλιξη του τουρισμού στη χώρα μας. Κλείνοντας, υπάρχει μόνο μία λέξη εκ μέρους μας που μπορεί να δώσει τα συναισθήματά μας και είναι η λέξη ευχαριστώ. Ξέχυλη από ευγνωμοσύνη, χαρά και νοσταλγία για όλα όσα μας προσέφερε η σχολή της καρδιάς μας.